γνωστές. Σήμερα θα σας παρουσιάσω δύο υγρά της Natura. Αυτά εδώ είναι, το ένα είναι το Virginia και Cinnamon Cookies, είναι και τα δύο στα 1,8. Τα έχω από vaporart.gr. Πάω να γεμίσω τον οδηγητή μου και συνεχίζουμε. Εδώ είμαστε και πάλι, έχω γεμίσει με Cinnamon Cookies, είναι στο 1,8% στο μπουκαλάκι των 30 ml. Οι δοκιμές θα γίνουν πάνω σε έναν iCube 16 της Nobacco, σε μια Delirium SL900 με 1,6 αντίσταση. Θα το δοκιμάσουμε να το δείτε. Το προτείνω σε χρήστες που θέλουν το κάτι διαφορετικό απλά για να ξεκουραστούν από το καπνικό τους υγρό. Προσωπικά εγώ, προσωπική μου άποψη, το χρησιμοποιώ δηλαδή 2-24 ώρα το καπνικό μου υγρό, 1-24 ώρα το cookies, να καθαρίσει λίγο η γεύση μου, να έχω καλύτερη γεύση του καπνικού μου υγρού. Στη γεύση του τώρα σου αφήνει μια πάρα πολύ ωραία επίγευση κανέλας. Η γεύση του είναι την ώρα του ατμίσματος, είναι η κλασική γεύση που ξέρουμε, μπισκότο κανέλα. Τι άλλο, είναι 50-50 από όσο ξέρω, είναι PGVG. Αυτά, 1,8%, δεν έχει κάτι άλλο, είναι ξεκούραστο στο στόμα, αφήνει μια πολύ ωραία μυρωδιά στην ατμόσφαιρα, δεν είχα παράπονα ή κάτι τέτοιο σε δημόσιους χώρους. Πάω να γεμίσω με Virginia και εδώ είμαστε πάλι. Στο ίδιο σύστημα θα γίνει δοκιμή με το Cinnamon Cookies. Να το ατμίσουμε, να το δείτε. Το ντουμάνι του είναι περισσότερο, εντάξει, το υγρό είναι 70% VG, 30 PG με νερό και όλες αυτές τις προσμίξεις, στο 30% μέσα. Είναι και αυτό στο 1,8% στο μπουκαλάκι των 30 ml. Τώρα σαν γεύση, είναι η αυθεντική γεύση των αμερικανικών καπνών Virginia. Τέλος πάντων, και ως κανονικός και ως καπνιστής μάλλον κάπνιζα Virginia καπνό, οπότε έχω τη γεύση στο στόμα μου. Και η γεύση και η επίγευση που μου δίνει είναι το ίδιο ακριβώς. Έρχεται πιο δροσερό, εντάξει, λόγω του ατμοποιητή. Τι άλλο, είναι ξεκούραστο, το έχω χρησιμοποιήσει από 3 έως 4-24 ώρα συνεχόμενα, δεν με έχει ενοχλήσει. Το χτύπημα του υγρού με αυτόν τον ατμοποιητή είναι, για μένα τουλάχιστον είναι αποδεκτό, είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό που αφήνει στον αέρα είναι ουδέτερο, δεν αφήνει κάποιο άρωμα, τουλάχιστον ενοχλητικό, είναι πάρα πολύ μικρή η μυρωδιά που αφήνει. Τώρα προσωπικά εμένα μου αρέσει, θα το χρησιμοποιούσα, θα το ξαναγόραζα δηλαδή. Τώρα περάστε, δοκιμάστε το, vaporart στα καταστήματά της, δοκιμάστε το κι εσείς, να δείτε, είναι ανάλογα τα γούστα του καθενός. Αλλάζω κάμερα να σας δείξω πώς έρχονται και τα μπουκαλάκια και τα λέμε. Τα μπουκαλάκια είναι αυτά εδώ, είναι το κλασικό μπουκαλάκι της Natura, 30 ml. Τώρα τα μικρότερα δεν ξέρω αν έρχονται με κάποια μικρή βελόνα, ας πούμε, ή το οτιδήποτε, ή έρχονται απλά σε μπουκαλάκι, δεν τα έχω δει καθόλου. Αυτά έχω εγώ, αυτά μου έχουν στείλει, μου έχουν δώσει. Έχουν το γυάλινο το δοσομετρητή μέσα, είναι αυτός. Έχει μπροστά το επιστόμιο, αν μπορώ να το πω έτσι, το οποίο βολεύει σε ατμοποιητές με μεγάλο δοχείο, τέλος πάντων. Εμένα δεν μου αντιμετώπισε κάποιο πρόβλημα σαν μπουκαλάκι, εκτός του ότι εάν στα σπυρώματα κάποιες φορές πιάσει υγρό ή το οτιδήποτε τέτοιο δεν σφίγγει. Έχει την επιστροφή όπως έχει και τώρα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Αυτό. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην κάμερα. Εντάξει, αν κάτσει λίγο, αποσυμπιέσει ο αέρας μέσα του, κλείνει μια χαρά. Αυτά από εμάς, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.